Καλό απόγευμα, κυρίες και κύριοι. Παρασκευή σήμερα, 30 Μαΐου. Είμαστε εδώ. Συνεχίζεται η απογευματινή σας ενημέρωση από την ζώνη την απογευματινή της τηλεόρασης Κόσμος. Σήμερα, λοιπόν, θα σχολιάσουμε την επικαιρότητα με μια ωραία παρουσία, με έναν νέο άνθρωπο που δραστηριοποιείται στην πολιτική ζωή του τόπου μας. Κοντά μας έχουμε την κυρία Μαρία Αγγέλου, υποψήφια περιφοριακή σύμβουλος, λοιπόν, με την παράταξη του κυρίου Μπενέτου. Είσαστε αναπληρώτρια βουλευτής με τους Ανεξάρτητους Έλληνες, μέλος του Εθνικού Συμβουλίου και μέλος της Επιτροπής Δεοντολογίας. Πολύ τάλαντη, κυρία Αγγέλου. Λοιπόν, πείτε μας, πώς ένας νέος άνθρωπος έτσι... Επιλογή της βάσης. Επιλογή της βάσης. Είμαι εκλεγμένη στις διαθέσεις. Νέος άνθρωπος, λοιπόν, και βλέπουμε μια έτσι πολλαπλή σχέση με τα κοινά, με την πολιτική ζωή, την ώρα που η πολιτική ζωή απαξιώνεται από τους νέους. Το ξέρετε, τα καταγράφετε τα προβλήματα που υπάρχουν. Πώς εσείς έτσι είστε τόσο ενεργά δραστηριοποιημένοι? Ξέρετε, είναι πολύ άσχημο κατά τη γνώμη μου να έχουμε συνεχώς καταγγελτικό ρόλο. Όταν κάτι δεν μας αρέσει, πρέπει να μπαίνουμε στη διαδικασία, να παίρνουμε πρωτοβουλίες και να λέμε θα μπω εγώ στη διαδικασία να προσπαθήσω να τα αλλάξω. Αν εμείς οι νέοι άνθρωποι δεν συμμετέχουμε ενεργά, πώς ακριβώς θα αλλάξουν τα πράγματα, όλα αυτά που μας απογοητεύουν, όλα αυτά που μας στεναχωρούν και δεν μας αρέσουν στην πολιτική? Πώς έχουμε απέτηση να αλλάξει ο τρόπος διοίκησης και ο τρόπος χειρισμού των θεμάτων που αφορούν την καθημερινότητά μας, τον μέλλον μας και το μέλλον των παιδιών μας, αν εμείς οι ίδιοι δεν εμπλακούμε ενεργά? Κάπως έτσι ξεκίνησα την εμπλοκή μου στην πολιτική και έτσι συνεχίζω. Θέλουμε έτσι να μας παρουσιάσουμε, να δούμε από την οπτική εικόνα ενός νέου ανθρώπου, ενός επιστήμονα, έτσι, τα προβλήματα, τις παθογένειες που αντιμετωπίζει και αποτελούν κίνητρο για αυτόν για να εμπλακεί στην πολιτική. Κοιτάξτε να δείτε, νομίζω ότι το πρώτο πράγμα που μπορεί να επηρεάσει ένα νέο σήμερα είναι η αδυναμία επαγγελματικής αποκατάστασης, αλλά ακόμα και αν υπάρξει αυτή, είναι τόσο χαμηλόμιστη, τα εργασιακά δεδομένα είναι οι εργασίες, που πραγματικά δεν μας αφήνουν να επιβιώσουμε. Μας εμποδίζουν, θεωρώ, ακόμα και να κάνουμε οικογένεια. Τα απλά και αυτονόητα που λέω εγώ, γι' αυτά θεωρώ ότι παλεύω. Σε συνδυασμό φυσικά με την κακοδιοίκηση σε τοπικό και όχι μόνο επίπεδο και σε εθνικό, γιατί εγώ ξεκίνησα λίγο ανάποδα. Πρώτα άρχισα να συμμετέχω σε εθνικές εκλογές και μετά στα της τοπικής αυτοδιοίκησης. Όλα αυτά θεωρώ ότι είναι πράγματα που πρέπει να μας παροτρύνουν να συμμετέχουμε ενεργά. Και ξέρετε, ενεργό συμμετοχή δεν είναι μόνο να θέσει κανείς υποψηφιότητα. Ενεργό συμμετοχή είναι να μπαίνει στη διαδικασία να αξιολογεί όλα αυτά που συμβαίνουν. Να τα αξιολογεί από ένα παράθυρο του σταθμού σας, από ένα άρθρο σε μια εφημερίδα, ένα περιοδικό του τόπου μας, από ένα blog στο διαδίκτυο, έτσι, σε ένα κοινωνικό, σε μια ιστοσελίδα των κοινωνικών δικτύων, έτσι. Δεν είναι ανάγκη και καλά να είναι υποψήφιος κανείς. Είναι απολύτως απαραίτητη η ενεργή συμμετοχή μας, θεωρώ. Αλλιώς δεν έχουμε μέλλον, δεν υπάρχει εξέλιξη. Αυτό είναι το ιδεατό και αν μη τι άλλο η νεολαία και μάλιστα αποτυπώθηκε πολύ σε αυτήν την εκλογική διαδικασία ότι ο λαός επέλεξε νέους ανθρώπους, νέες παρουσίες, φρέσκες απόψεις. Είναι καλό, αλλά είδαμε το προηγούμενο διάστημα γενικότερα η πολιτική να απαξιώνεται, γι' αυτό σας έθεσα αυτό το ερώτημα. Πάμε τώρα έτσι να δούμε λίγο τις εκλογές. Όχι, όσον αφορά την ανεργία που είπατε, είδαμε την νεολαία φορτώνει τα πτυχία και φεύγει. Αντιμετωπίζετε αυτή την κατάσταση από ανθρώπους έτσι του φιλικού σας περίγυρου, του συγγενικού σας? Ναι, και από όλα τα νησιά της Δωδεκανήσου, γιατί εξαιτίας των υπευθυνοτήτων που είχα πλέον ως αναπληρώτρια βουλευτής των Ανεξάρτητων Ελλήνων, κινήθηκα αρκετά στα Δωδεκάνησα τα 2 προηγούμενα χρόνια και συνειδητοποίησα ότι έχουμε φυγή. Για αποτυπώστε μας λίγο την κατάσταση στα νησιά. Στην Κάλυμνο, ας πούμε, φαντάζομαι τα γνωρίζετε κι εσείς από πρώτο χέρι. Νομίζω ότι έχουμε το μεγαλύτερο μεταναστευτικό κύμα από όλα τα Δωδεκάνησα. Αλλά βλέπουμε πλέον να φεύγουν άνθρωποι και από τη Ρόδο, άνθρωποι που κινούνται σε ηλικίες μεταξύ των 30 και των 40, στην πιο παραγωγική τους δεκαετία δηλαδή, που θα έπρεπε να είναι εδώ, να προσφέρουν στον τόπο τους, να κάνουν Ελληνόπουλα. Έτσι, να κάνουν παιδιά και να γίνουν Έλληνες. Το δημογραφικό, βεβαίως. Έτσι. Αυτοί σηκώνονται και φεύγουν, μην αντέχοντας, μην μπορώντας να ανταπεξέλθουν στις δυσκολίες καθημερινότητας. Και σε άλλα μικρά νησιά παρατηρείται φυσικά. Στη Σύμη έχουμε κάποια περιστατικά, στην Κάρπαθο έχουμε αρκετά περιστατικά. Ήταν η ενασχόλησή σας ως αναπληρώτρια βουλευτής που είστε, ήταν με τα νησιά. Σας παρακίνησε για να ασχοληθείτε στις περιφερειακές εκλογές?
Κοιτάξτε, το θέμα των περιφερειακών εκλογών δεν ήταν, η συμμετοχή μου εκεί δεν ήταν προσχεδιασμένη, προέκυψε θα έλεγα. Εγώ μπήκα στη διαδικασία να συμμετέχω καταρχήν στην πρώτη εκλογική αναμέτρηση των εθνικών εκλογών, ακριβώς επειδή ήθελα να βοηθήσω τα νησιά μας. Έχω καταγωγή από Σύμη και Νήσυρο. Ουσιαστικά δηλαδή έχω επαφή σχεδόν με όλα τα Δωδεκάνησα και το βόρειο και το νότιο συγκρότημα. Συνειδητοποιούσα από πρώτο χέρι τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν και φυσικά η Ρόδος, αν είναι δυνατόν, η ναυαρχίδα μας. Και θεώρησα λοιπόν απαραίτητο το να μπω και να αναδείξω τα προβλήματα της περιοχής. Όταν ήρθε η ώρα των περιφερειακών εκλογών, οι ανεξάρτητοι Έλληνες στηρίξαμε τον Μπενέτο το Σπύρο, ο οποίος ήταν προσωπική επιλογή του Πάνου του Καμένου, 9 μήνες, σχεδόν ένα χρόνο περίπου, πριν την εκλογική αναμέτρηση. Μου ζητήθηκε να είμαι εγώ η έμπραχτη απόδειξη της συνεργασίας των ανεξάρτητων Ελλήνων με τον Μπενέτο το Σπύρου. Ο ίδιος ο κύριος Μπενέτος επικοινώνησε με τον κύριο Καμένο και ζητήθηκε η συμμετοχή μου. Από εκεί και πέρα δεν μπορούσα να αρνηθώ. Θεώρησα ότι είναι υποχρέωσή μου. Γιατί εγώ συμμετέχω πρώτα ως πολίτης και μετά ως πολιτικός, ταμπέλα που έχω αποδεχτεί πρόσφατα. Πολύ σωστή και εύστοχη επιλογή. Είστε δραστήριο άτομο, είσαστε διεκδικητικοί και αυτό χρειάζεται. Πείτε μας τώρα τι έχετε αποκομίσει μέσα από όλη αυτή την σύντομη βέβαια επαφή με τις αυτοδιοικητικές εκλογές. Ήταν κάτι που σας άφησε σας δημιούργησε ένα ωραίο κλίμα έτσι ώστε να συνεχίσετε να αγωνίζεστε για τοπική αυτοδιοίκηση? Προφανώς δεν σταματάω να αγωνίζομαι από οποιοδήποτε πόστο τεθώ, οποιαδήποτε στιγμή. Αυτά τα συναισθήματα που μου έχει αφήσει νομίζω ότι είναι ανάμειχτα. Από τη μία είδαμε κατά τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου. Καταρχήν ήρθα σε επαφή άμεση πια και με προβλήματα που πριν ίσως να μην είχα έρθει και τόσο σε επαφή λόγω της μεγαλύτερης έκτασης τις οποίες έπρεπε να διαχειριστώ. Τώρα επικεντρώθηκα στα θέματα που απασχολούν την τοπική κοινότητα της Ρόδου. Από εκεί και πέρα είναι γλυκόπικρη γεύση και θα σας πω αμέσως γιατί. Κατά τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου ήρθαμε σε επαφή με πάρα πολύ κόσμο που μας δέχτηκε πολύ θετικά και τους ευχαριστώ όλους, είτε με έχουν ψηφίσει είτε όχι, γιατί με δέχτηκαν στα σπίτια τους, στα καταστήματά τους και ήταν όλοι γλυκύτατοι και πολύ δοτικοί. Ήθελαν να πούν τα προβλήματά τους, ήθελαν να νιώσουν ότι είμαστε κοντά τους, αποδέχονται με μεγάλη χαρά τους νέους ανθρώπους και αυτό είναι πάρα πολύ ενθαρρυντικό. Απ' την άλλη πάλι, και μάλλον μπορώ να πω ότι και η τρίτη θέση που φέραμε για μια παράταξη που δεν υπήρχε σε προηγούμενη ανάλογη εκλογική αναμέτρηση και έχοντας να αντιμετωπίσουμε τον κύριο Μαχαιρίδη, ο οποίος ήταν στα πράγματα τόσα χρόνια, και τον κύριο Χατζημάρκο, που ήταν γνωστός από την συμμετοχή του στις δημοτικές εκλογές την προηγούμενη φορά, ο κύριος Μπενέτος δεν ήταν τόσο γνωστός στην περιοχή μας. Οπότε εμείς είχαμε να κάνουμε διπλό άθλο. Να αποδείξουμε ότι και ως παράταξη είμαστε ικανοί να ανταποκριθούμε στις ανάγκες της περιοχής μας, του Νοτιού Αιγαίου. Και ο επόμενος άθλος ήταν να μπούμε στη διαδικασία όλη η περιφέρεια του Νοτιού Αιγαίου να γνωρίσει τον Μπενέτο το Σπύρου και τον καθένα από εμάς προσωπικά. Αναλογιζόμενοι λοιπόν τη δυσκολία του εγχειρήματος, πήγαμε πάρα πολύ καλά. Βέβαια, εμείς ήμασταν ιδιαίτερα αισιόδοξοι και περιμέναμε τουλάχιστον ότι θα είμαστε στο δεύτερο γύρο, γιατί η αποδοχή του κόσμου ήταν ιδιαίτερα μεγάλη. Και γι' αυτό είπα ότι μας έχει αφήσει μια γλυκόπικρη γεύση. Είναι η χαρά μεν της αποδοχής, γιατί το να κατακτήσει την τρίτη θέση με τόσες χιλιάδες ψήφους, έτσι, έχουμε πάνω από 18%, είναι κατόρθωμα για μια νέα παράταξη περιφερειακή. Και απ' την άλλη είναι η στεναχώρια που δεν καταφέραμε να πάμε ένα βήμα πιο πέρα. Η στεναχώρια και γενικώς η κατάρρευση της ελπίδας, γιατί... Ναι, ξέρετε, όλοι ελπίζουμε σε κάθε ήταν και λίγο τα δημοσκοπικά αναμέτρηση δεδομένα που έδειχναν τον κύριο Μπενέτο έτσι στο δεύτερο γύρο και λίγο σας παρότριναν προς την επιτυχία. Δεν πειράζει, συμβαίνουν αυτά στις εκλογές και γι' αυτό... Και ταυτόχρονα η πίκρα αυτή προέρχεται ίσως και από την αντίδραση του κόσμου. Το να μην πάμε εμείς στο δεύτερο γύρο θεωρώ ότι είναι μια απόδειξη ότι ο κόσμος ακόμα φοβάται να κάνει την ανατροπή. Φοβάται τις αλλαγές, τις μεγάλες. Προτιμάει να πηγαίνει σε αυτά που ξέρει. Ακόμα και αν δεν τον ικανοποιούν σε ανάλογα όμως ποσοστό. πώς εκλαμβάνει καθής την ανατροπή, κυρία Αγγέλου, όμως, έτσι. Γιατί βλέπουμε τον κόσμο ότι έκανε ανατροπή με την περιφέρεια. Είδατε τα αποτελέσματα
μεταξύ του κυρίου Μαχαιρίδη και του κυρίου Χατζημάρκου είναι ανατρεπτικά. Με τη λογική ότι τόσα χρόνια βεβαίως ήταν ο κύριος Μαχαιρίδης στην συγκεκριμένη θέση. Αλλά πάλι προτίμησαν να επιλέξουν ένα πρόσωπο που γνώριζαν άμεσα τα προηγούμενα χρόνια. Φοβήθηκαν να δώσουν ένα βήμα παραπάνω σε νέα πρόσωπα και άφθαρτα. Γιατί εμείς ως οπλίστων στην παράταξη δεν είμαστε επαγγελματίες πολιτικοί. Ελάχιστα μέλη της παράταξης της νησιωτικής ανατροπής είχαν εμπλακεί ξανά σε εκλογές οποιασδήποτε μορφής, εθνικές, περιφερειακές ή δημοτικές. Οπότε αυτό θα ήταν ακόμα μια μεγαλύτερη ανατροπή. Και ξέρετε, παρόλο που συμμετέχω συνεχώς σε ανατρεπτικά, αν μου επιτρέπετε τον όρο, σχήματα, δεν θεωρώ ότι είμαι και επαναστατικός χαρακτήρας. Μ' αρέσει να κάνω τις αλλαγές που έχουν στόχους συγκεκριμένους και πηγαίνουν με πρόγραμμα. Δεν είμαι από τους ανθρώπους που λένε εμπρός για την Επανάσταση και ότι βγει και ότι καταφέρουμε. Το εμπρός για την Επανάσταση, για να γίνει και μια Επανάσταση, πρέπει να υπάρχουν και βασικές προτάσεις πάνω σε αυτό. Αλλιώς δεν γίνεται. Γιατί καμιά φορά μπορεί να επηρεάζουν και τα ονόματα. Η ανατροπή ίσως έδινε την αίσθηση μιας πολύ μεγάλης αλλαγής, μεγαλύτερης από αυτή που μπορούσε να αντέξει ο τόπος. Να φύγουμε λίγο από τις περιφερειακές, να πάμε λίγο έτσι στις ευρωεκλογές. Πώς θα είδατε και τα αποτελέσματα? Το κόμμα των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, στο οποίο είστε και αναπληρώτρια βουλευτής, δεν έφερε τα αναμενόμενα αποτελέσματα. Κοιτάξτε να δείτε. Οι ευρωεκλογές... Είχε μία ευθύνουσα πορεία, έτσι. Θα σας πω. Οι ευρωεκλογές αυτές θεωρώ ότι δεν είναι ενδεικτικές αποτελεσμάτων και ποσοστών που κατέχουν τα συγκεκριμένα κόμματα και θα μπορούσαν να τα δείξουν στις επόμενες εθνικές εκλογές, για τον πάρα πολύ απλό λόγο ότι συμμετείχαν πάρα πολλές παρατάξεις. Με αποτέλεσμα να υπάρχει πολύ μεγάλη διασπορά ψήφων. Ο κόσμος στην προσπάθειά του θεωρώ να αντιδράσει, αλλά εκ του ασφαλούς που λέγαμε προηγουμένως. Δεν θέλει να ψηφίσει κόμματα που μπορεί, ή κινήματα όπως το δικό μας, που μπορεί και να αποκτήσουν αρκετή δύναμη ώστε να πούνε ένα μεγαλύτερο και ισχυρότερο όχι. Τη φοβούνται, θεωρώ, αυτή την ανατροπή. Και γι' αυτό είδαμε να έχουν ποσοστά παρατάξεις που δεν περιμέναμε. Παρατάξεις όπως η Παναθηναϊκή Συμμαχία, ξανανέβηκε το ΛΑΟΣ, έτσι, το ΛΑΟΣ ουσιαστικά ανεκραναστήθηκε σε αυτές τις ευρωεκλογές με την κίνηση του κυρίου Βενιζέλου να δώσει τη χρηματοδότηση στα κόμματα. Όχι σύμφωνα με τις τελευταίες εθνικές εκλογές, αλλά με τις τελευταίες ευρωεκλογές, ουσιαστικά νεκρανέστησε το ΛΑΟΣ, το οποίο είχε εξαφανιστεί σχεδόν, έτσι. Ήταν υποδιάλυση το κόμμα του κ. Καρατζαφέρη και ταυτόχρονα δεν έδωσε τη δυνατότητα σε παρατάξεις όπως η δική μας να μπορέσουμε να αναδείξουμε και το πρόγραμμά μας. Γιατί στις προηγούμενες ευρωεκλογές εμείς δεν συμμετείχαμε, δεν υπήρχαμε καν ως κίνημα. Γι' αυτό το λόγο πήραμε επιδότηση περίπου 50.000 ευρώ, λίγο παραπάνω αν θυμάμαι καλά. Με αυτό το ποσό δεν μπορεί μια παράταξη να πληρώσει ούτε καν τα ψηφοδέλτια για όλη την Ελλάδα, πόσο μάλλον να κάνει εκλογές. Πώς θα μπορούσαμε να λοιπόν το έργο των υποψήφιων ευρωβουλευτών, πώς θα μπορούσαμε να ανταποκριθούμε σε όλες τις ανάγκες ολόκληρης της χώρας. Γιατί ξέρετε, το κυνήγι του Σταυρού στις ευρωεκλογές αυτή τη φορά, γιατί πλέον δεν ήταν με λίστα όπως γνωρίζει και ο κόσμος, σήμαινε ότι οι υποψήφοι έπρεπε να κάνουν περιοδίες αντάξιες πρωθυπουργού. Πώς θα μπορούσε λοιπόν ένας υποψήφιος ή και ο ίδιος ο Πάνος ο Καμένος να γυρίσουν όλη την Ελλάδα, πιθαμή προς πιθαμή, χωριό προς χωριό και να επικοινωνήσουμε το πρόγραμμά μας και να τους θυμίσουμε ότι ξέρετε, εμείς είμαστε εδώ. Απ' τη μία δεν μας παίζουν αρκετά τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Απ' την άλλη, οικονομική δυσπραγία, δεν θεωρώ ότι δώσαμε στον κόσμο να καταλάβει ότι είμαστε εδώ, ότι συνεχίζουμε τον αγώνα μας όπως και πριν 2 χρόνια, ότι υπάρχουμε και έχουμε θέσεις που δεν έχουν να κάνουν μόνο με το μνημόνιο, αντιμνημόνιο. Μισό λεπτό, αποδίδεται αυτή τη φθήνουσα πορεία που είχε το κόμμα των Ανεξάρτητων Ελλήνων. Εντάξει, έφερε ένα ποσοστό της τάξης του 3,5%. Αλλά ήσασταν κάπου στο 5,5%, πόσο ήταν, 6%? Στις προηγούμενες εκλογές το 10,5%. 10,5%. Του Μαΐου. 10,5%. Του Ιουνίου, με τις δημοσκοπήσεις τα παίρνω εγώ τα... εντάξει, ήταν μία... Επειδή οι δημοσκοπήσεις μόνοι σας το είπατε και πριν και τις περιφερειακές δείχνουν ότι είναι ένας, κρατάμε
τα επίπεδα των εθνικών εκλογών για να είμαστε Επομένως, σίγουροι. λοιπόν, από το 10% στο 3,5% υπάρχει μια σημαντική πτώση. Οφείλεται δηλαδή μόνος και μόνος στο ότι δεν προβλήθηκε το κόμμα. Κάνοντας λοιπόν έναν απολογισμό, θεωρώ ότι το πρώτο είναι η λυπής προβολή από τα μέσα. Αναγκαστήκαμε να κάνουν 10 βουλευτές μας μήνυση και να καταφύγουν στο Εσουρού, προκειμένου να μας παίξουν τα διαφημιστικά μας οι σταθμοί της Αθήνας. Πώς αλλιώς να συνειδητοποιήσει ο κόσμος ότι είμαστε εδώ. Το δεύτερο είπαμε ότι είναι η οικονομική δυσπραγία, γιατί όταν παίρνει 650.000 στο Λάος και 54-50.000, δεν θυμάμαι πόσο ακριβώς οι ανεξάρτητοι Έλληνες, πείτε μου αν ο γόνος αυτός είναι ίσος. Και μετά μπορούμε να περάσουμε σε μια διαδικασία αυτοκριτικής. Πού φταίμε εμείς οι ίδιοι σε προσωπικό επίπεδο πια ο καθένας μας για αυτό το αποτέλεσμα. Μήπως το δίλημμα και η πόλωση που προεξαγγέλθηκε προεκλογικά από τα δύο τα μεγάλα εντός εισαγωγικών κόμματα, γιατί τώρα πλέον μεγάλα κόμματα δεν υπάρχουν, κύριε Αγγέλου, και το έχει αποδείξει η Ελλάδα. Μεγάλα κόμματα είναι αυτά που θα πράξουν τις μεγάλες πράξεις. Σωστά, έχετε δίκιο. Αλλά μήπως το δίλημμα αυτό πόλωσης επηρέασε εσάς ως προς το αποτέλεσμα? Είναι πάρα πολύ πιθανό. Είχαμε διαρροή προς το ΣΥΡΙΖΑ. Είχαμε αρκετή διαρροή προς το ΣΥΡΙΖΑ, τη Χρυσή Αυγή και το Λάος ως παράταξη. Θεωρώ ότι η διαρροή προς το ΣΥΡΙΖΑ ακριβώς οφείλεται στην πόλωση που δημιουργήθηκε, στο δίλημμα σταθερότητα ή μη σταθερότητα. Και κάποια στιγμή, ξέρετε, είναι μια καραμέλα και αυτή που πρέπει να τη σταματήσουμε. Τόσο καιρό φώναζαν ότι ήταν καραμέλα από μέρους μας, θα χρησιμοποιούμε το δίπολο μνημόνιο-αντιμνημόνιο. Ωραία, εμείς το αφήνουμε. Δεν συζητάμε πια για μνημόνιο-αντιμνημόνιο. Μιλάμε για ανάπτυξη και μη ανάπτυξη. Για σταθερότητα και για εξέλιξη. Πώς ανταποκρίνεται αυτό όταν τοποθετούνται οι ψηφοφόροι μας απέναντι στο δίπολο σταθερότητα και μη σταθερότητα. Αυτά είναι ψυχολογικοί εκβιασμοί και διλήμματα που τίθονται στους ψηφοφόρους τελευταία στιγμή, τις τελευταίες 2-3 εβδομάδες πριν από τις εκλογές, προκειμένου να επηρεάσουν και να αποκλέψουν την ψήφο τους. Και τελικά, αν δει κανείς τα ποσοστά που περιμέναμε και τα ποσοστά που προέκυψαν ακόμη και για το ΣΥΡΙΖΑ, συνειδητοποιούμε ότι έπιασε τόπο πάλι αυτό το δίλημμα. Ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ είχε την άνοδο που περίμενε και θα ήταν ενδεικτική ίσως μιας επιτυχίας. Ακριβώς. 25 ψηφίζεται, 26 φεύγουν. Η διαφορά είναι πάρα πολύ μικρή. Είναι ενδεικτικό ότι και πάλι πιθανώς στις εθνικές εκλογές να δυσκολευτούμε να βγάλουμε αυτοδύναμη κυβέρνηση και πάλι θα μπούμε στη διαδικασία αναζήτησης συνεργασιών. Και αυτός είναι ο άλλος μεγάλος πόνος στη χώρα μας. Να σας ρωτήσω, πριν φύγουμε από αυτό τώρα, όσον αφορά το ΣΥΡΙΖΑ, πιστεύετε, ρωτηθήσα η κυρία Κουντουρά την Δευτέρα στην εκπομπή του κυρίου Χατζηνικολάου, εάν έβλαψε την παράταξή σας αυτό το φλερτ με το ΣΥΡΙΖΑ, το αποδέχτηκε. Λέει, ναι, μας έκανε ζημιά. Δεν διαφωνώ καθόλου. Εσείς τι λέτε, επηρέασε αυτό τον ψηφοφόρο? Κοιτάξτε, καταρχήν το υποτιθέμενο φλερτ σε εθνικό επίπεδο θεωρώ ότι δεν ήμασταν υπεύθυνοι εμείς γι' αυτό. Τα μέσα ήθελαν να μας παρουσιάζουν ως τη μόνη παράταξη με την οποία πιθανόν να μπορούσε να συνεργαστεί το ΣΥΡΙΖΑ. Συνεργαστήκατε όμως επισήμως. Προσέξτε να δείτε. Στην περιφέρεια του Νοτιού Αιγαίου ήταν η μόνη περιοχή που έγινε το πείραμα συνεργασίας μεταξύ ΣΥΡΙΖΑ και ανεξάρτητων Ελλήνων. Πουθενά αλλού δεν έγινε ανά την Ελλάδα. Ήμασταν η πρώτη απόπειρα. Και ο καθένας, κοιτώντας τα αποτελέσματα, μπορεί να κρίνει και να αξιολογήσει αν ήταν θετικό ή όχι. Πάντως, ακόμα και σε αυτή την περίπτωση, τα μέσα, όπως και το Υπουργείο το ίδιο, θέλησαν να προβάλλουν περισσότερο τη συμμετοχή του ΣΥΡΙΖΑ και όχι σαν ισότιμη συμμετοχή. Μπορείτε να δείτε ακόμα και τα χρώματα στο Υπουργείο Εσωτερικών. Ήταν χρώματα του ΣΥΡΙΖΑ, ανεξάρτητα, ήταν εξαφανισμένοι. Ναι. Δεν γίνεται λοιπόν εμείς να συμμετέχουμε ενεργά στις πρώτες θέσεις σε ψήφους, στην κατάταξη των ψήφων, των σταυρών, να βρίσκονται οι ανεξάρτητοι Έλληνες και πάλι να συνεχίζουν να μην μας προβάλλουν. Παρόλα αυτά όμως, αυτή είπαμε εντός εισαγωγικών συνεργασίας σας επηρέασε τον ψηφοφόρο. Βεβαίως, γιατί οι άνθρωποι λένε. Τον παραδοσιακό ψηφοφόρο, αυτόν που τραβήξατε σε αυτό το ποσοστό των 10%. Γιατί είναι και διαφορετικό το ιδεολογικό υπόβαθρο, δεν είναι? Ξέρετε, μεταξύ των δύο θα σας πω αμέσως. Καταρχήν υπήρξαν οι ψηφοφόροι που είπαν: αν είναι να ψηφίσω κάποιον θα συνεργαστεί με το ΣΥΡΙΖΑ, ψηφίζω κατευθείαν ΣΥΡΙΖΑ και τελειώνει η υπόθεση. Αυτοί όμως είναι οι ψηφοφόροι που δεν έχουν σταθερό ιδεολογικό υπόβαθρο, όπως είπατε κι εσείς. Είναι οι συνήθεις αναποφάσιστοι που περιμένουν τελευταία στιγμή για να λειτουργήσουν ανάλογα. Εμείς θέλουμε
ψηφοφόρους και γι' αυτό θεώρησα ότι είναι ένα σημαντικό μειονέκτημά μας αυτός παράταξης, ότι δεν καταφέραμε να κοινωνήσουμε στους ψηφοφόρους μας το πρόγραμμά μας. Δεν καταφέρουμε να τους δείξουμε ποιες είναι οι διαφορές μας από τους υπόλοιπους. Ποια είναι η διαφορά μας από το ΣΥΡΙΖΑ και ποια είναι η διαφορά μας από τη Νέα Δημοκρατία. Γιατί διαμαρτυρόμαστε όταν μας λένε καθαρά δεξιό κόμμα και εμείς τους λέμε ότι δεν είμαστε και ότι είμαστε ένα πολυσυλλεκτικό κόμμα, στο οποίο συμμετέχουν άνθρωποι από όλες τις παρατάξεις. Στο πολυσυλλεκτικό κόμμα βάζουμε μία άνω τελεία, σταματάμε εκεί, πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε για να συνεχίσουμε. Κυρίες και κύριοι, μείνετε κοντά μας, επανερχόμαστε σε λίγα λεπτά.